Λοιπόν, Leaders 25 Ιουνίου. Τα έφερε ο καιρός έτσι και τελειώνει και αυτή η σεζόν, κλείνει και αυτή η σεζόν. Και θα πρέπει να κλείσουμε με έναν εντυπωσιακό τρόπο, όπως ξεκινήσαμε άλλωστε, με έναν εντυπωσιακό τρόπο. Και τι πιο εντυπωσιακότερο δε από τον κύριο Ιωάννη Μάζη, καθηγητή Οικονομικής Γεωγραφίας και Γεωπολιτικής στο ΕΚΠΑ, αλλά ένα φίλο βασικά. Και έναν άνθρωπο τον οποίο χαιρόμαστε να ακούμε και να μοιραζόμαστε μαζί του απόψεις, διαφωνίες ελάχιστες φορές. Αλλά πάντα, όπως ξέρετε, αυτή η τελευταία εκπομπή είναι και ένας μπούσουλας για το καλοκαίρι. Δηλαδή, ένας μπούσουλας γιατί Ιούλιο-Αύγουστο είμαστε εκτός, ξαναρχόμαστε Σεπτέμβριο. Οπότε, κύριε Μάζη, τα σέβη μου, καλώς ήρθατε. Θα πρέπει να δούμε λίγο μακριά σήμερα. Όσο μπορούμε. Καταρχάς, σε ευχαριστώ. Αν ήμουν πολιτικός, Ναι, θα δεν έλεγαν είστε. όλοι ότι πρέπει να σου δίνω κάτι για να τα λες αυτά. Δεν πειράζει. Δυστυχώς δεν είστε. Αυτό είναι μεγάλη συζήτηση, αλλά δεν θα το λύσουμε τώρα. Κοιτάξτε, κύριε καθηγητά, έχω το εξής ζήτημα. Κάθε φορά που κάνουμε μαζί εκπομπή και κάθε φορά που κάνω εκπομπή και με άλλους εκλεκτούς συναδέλφους, σας ομολογώ, παίρνω μονοσήμαντα το ίδιο ερώτημα. Διαφορετικά τοποθετημένο, αλλά είναι το ίδιο. Οι Τούρκοι έχουν πάνω από το λαιμό μας τη λεμιτό μου που λέγεται κάζους μπέλι. Τώρα, αν αυτό είναι κάτι πραγματικό, αν είναι κάτι παράλογο, αν, είναι πολλά αν, αλλά υπάρχει. Μήπως μας χρειάζεται και εμάς ένα δόγμα λεμιτόμος για τους απέναντι, διότι εδώ από αυτή τη θέση εσείς έχετε μιλήσει για το δόγμα του προληπτικού χτυπήματος στο παρελθόν. Θα ήταν η ίδια η εξωτερική μας πολιτική, σφαιρικά μιλάω, αν και εμείς επικοινωνούσαμε ένα δόγμα και αυτό το δόγμα πήγαινε κάθετα σε διπλωμάτες, στρατιωτικούς, λαό, να γνωρίζουμε κι εμείς, βρε αδερφέ, ότι όταν απειληθούμε, κάτι κάνουμε. Υπάρχει ένα εθνικό δόγμα. Χρειάζεται ή δεν χρειάζεται? Κοιτάξτε, υπάρχει ένα παράδειγμα, το οποίο μετέπειτα αντεστράφει από τον Ανδρέα Παπανδρέου. Από τον Μάρτι του εκείνον που δήλωσε ο Ανδρέας ότι κύριε, το επόμενο μήνυμα θα σας το δώσει ο Υπουργός Εθνικής Αμήνης και εμείς συντεταγμένοι θα ανταποκριθούμε στα καθήκοντά μας ως Έλληνες κτλ. Τι έγινε τότε? Έπεσε πανικός στην απέναντι πλευρά. Το Πεντάγωνο εξ Ουάσιγκτον μάζεψε ό,τι απολυφάδι τουρκικό είχε μείνει εκεί πέρα. Τελείωσε η ιστορία και είδαμε ότι επειδή ακριβώς θεωρούσαν τον Ανδρέα Παπανδρέου ως απρόβλεπτο, αυτός ο πολύ ευφυής αντιπερισπασμός του, αυτή η αντίδρασή του, δημιούργησε τον πανικό της διαλύσεως της νοτιοανατολικής πτέρυγος του ΝΑΤΟ. Πράγμα το οποίο δεν είναι επιθυμητό, ούτε τότε ήταν, ούτε τώρα είναι, ιδιαίτερα τώρα, και βεβαίως έφερε τα αποτελέσματά του. Μετά βεβαίως στον Νταβός τα πράγματα άλλαξαν, αλλά ήταν και άλλες συνθήκες. Θέλω λοιπόν να πω ότι σε ένα κάζους μπέλι βγάζεις και εσύ ένα δόγμα αντικάζους μπέλι, οπότε αυτός ο οποίος βλέπει ως παρατηρητής την ισορροπία των ανταγωνισμών στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο και ο οποίος είναι ο γνωστός ηγεμόν της περιοχής, λέει το εξής, ότι αυτοί οι δύο κάτι κάνουν εκεί και αυτό το κάτι δεν θα ωφελήσει την σταθερότητα στην περιοχή. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να τους μαζέψω και τους δύο. Στη δική μας περίπτωση, επειδή δεν κάνουμε απολύτως τίποτα απέναντίας, βγάζουμε διακηρύξεις των Αθηνών, παίρνω το πιο πρόσφατο παράδειγμα, και ξεπλένουμε την Τουρκία και της δίνουμε το δικαίωμα να παρουσιάζει τη διακήρυξη των Αθηνών στην Ουάσιγκτον και να λέει, είδατε τι καλά που τα πάω εγώ με τους Έλληνες, δώστε μου τα F-16-52 για να τα κάνω Viber. Λοιπόν, εμείς λοιπόν δεν κάνουμε απολύτως τίποτα. Τι κάνει ο διαμεσολαβητής εντός εισαγωγικών? Πιέζει την πλευρά η οποία είναι ευεπίφορη σε πιέσεις. Ποια είναι αυτή? Η ελληνική. Εδώ όμως είπατε κάτι. Λέτε, ο Ανδρέας Παπανδρέου έκανε αυτό. Η έννοια του δόγματος, διορθώστε με αν κάνω λάθος, είναι δεσμευτική και για τους μετά τον Ανδρέα, μετά τον Σιμίτη, μετά τον Μητσοτάκη. Δυστυχώς. Θα έπρεπε λοιπόν, λέει ο κόσμος, και θέλω να μου πείτε αν πρέπει, δηλαδή αν το χρειαζόμαστε, να μην εξαρτώμεθα από το πρόσωπο, να εξαρτώμεθα από το σύστημα. Το σύστημα πρέπει να δουλεύει. Δεν πρέπει να εξαρτώμαστε από τη φιλοπατρία του ενός και του άλλου. Ξέρετε τι συμβαίνει, κύριε Παπα-Νικολάου? Συμβαίνει το εξής, ότι εγώ ποτέ μου δεν πίστεψα 100%
στο θεσμό. Πιστεύω, γιατί ο θεσμός είναι ένα κέλυφος. Είναι σαν τον Βερνάρδο τον ερημίτη. Μπαίνει αυτό το ζωάκι μέσα σε ένα άδειο κέλυφος και παριστάνει το κοχύλι, την αχιβάδα, την αρχική. Δεν είναι όμως. Εκείνο λοιπόν το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι το συνδυασμό του θεσμικού πλαισίου παράλληλα με τα πρόσωπα. Αν λοιπόν έχεις ένα άριστο θεσμικό πλαίσιο, αλλά έχεις πρόσωπα τα οποία δεν μπορούν να το υπηρετήσουν, είναι ολίγιστα, έχεις το αποτέλεσμα αυτό. Αυτό μας χρειάζεται. Απ' την άλλη μεριά μας χρειάζεται μια κουλτούρα, η οποία κουλτούρα θα είναι αυτή που θα περιλαμβάνει την ανταπόδοση, θα περιλαμβάνει την αντίδραση. Αυτή την κουλτούρα ζητάμε. Αυτή η κουλτούρα διδάσκεται και διδάσκεται από τις στρατιωτικές σχολές μέχρι την καθημερινή ζωή στα γυμνάσια, στα λύκεια, στα πανεπιστήμια. Εδώ τι έχουμε? Έχουμε ένα πλαίσιο το οποίο εάν τολμήσεις να πεις ότι ξέρεις κάτι, ο αμυντικός πόλεμος είναι ένας πόλεμος δικαιολογημένος, είναι ένας πόλεμος ο οποίος είμαι υποχρεωμένος να κάνω για να υπερασπίσω βωμούς και εστίες, για να υπερασπίσω τη χώρα μου, για να υπερασπίσω την οικογένειά μου, για να υπερασπίσω το εθνικό μου συμφέρον, για να υπερασπίσω τη δημοκρατία μου, η οποία με κάνει ελεύθερο άνθρωπο. Εάν το πεις αυτό, αρχίζεις και κατατάσσεσαι στην άκρα δεξιά. Αυτή η καραμέλα με την άκρα δεξιά, η οποία πλέον, εάν τολμήσεις να πεις κάτι το οποίο εντάσσεται μέσα στο πλαίσιο του φυσιολογικού, είσαι ακροδεξιός. Δηλαδή όλα αυτά όμως προκύπτουν από ένα σύστημα το οποίο αμήνεται. Ποιο είναι αυτό το σύστημα? Είναι ένα σύστημα το οποίο επιδιώκει τη χειλοποίηση του πλανήτη. Αυτή είναι η κατάσταση. Και όποιος δεν το βλέπει είναι αφελής. Λοιπόν, αυτή η χειλοποίηση του πλανήτη τι πρέπει να κάνει για να θεωρηθεί επιτυχής? Πρέπει πρωτίστως να εξαφανίσει τις πολιτισμικές ταυτότητες από τα έθνη. Έθνη που δεν έχουν πολιτισμικές ταυτότητες δεν υφίστανται ως έθνη. Μόλις το πετύχει αυτό, δημιουργεί ευρύτερα σύνολα ρευστά και ιδαρή, τα οποία λαμβάνουν το σχήμα της φιάλης ή στα οποία τα τοποθετείς. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν θέλουν κάποιοι ένα ολόκληρο χρηματοπιστωτικό κύκλωμα, το οποίο βρίσκεται σε συγκεκριμένα κέντρα διεθνώς, να επιβάλλει τις απόψεις του. Και το ακούς με τα υποσύνολά του κάθε μέρα. Αρχινάνε και σου μιλάνε πράσινη ανάπτυξη, λέει, ηλεκτρικά αυτοκίνητα σου λέει, και την ίδια στιγμή ήμουνα μπροστά μάρτυρας σε γραφείο ταξιδίων που ρωτούσε η υπάλληλος τον υποψήφιο πελάτη, το αυτοκίνητό σας είναι ηλεκτρικό, για να τον επιβαρύνει με μεγαλύτερη τιμή εισιτηρίου. Γιατί αν πιάσει φωτιά ένα ηλεκτρικό αυτοκίνητο θα καεί όλο το καράβι. Συν την επιβάρυνση που είναι πιο ακριβό από το κανονικό, συν την επιβάρυνση στα υλικά, τίποτα δεν είναι τζάμπα. Και βεβαίως η μπαταρία αυτή πού θα ανακυκλωθεί? Χιλιάδες προβλήματα. Να γυρίσω ένα βήμα πίσω. Ξέρετε, είναι όλα ένα σύνολο, γι' αυτό φτάσαμε έτσι. Όχι, το κατάλαβα. Κατάλαβα όμως επίσης ότι δεν είσαστε υπέρ της δέσμευσης της συνταγματικής ή τέλος πάντων δέσμευσης από απόφαση της Βουλής σε ένα τύπου προληπτικού χτυπήματος, ή ονομάστε το όπως θέλετε. Εγώ το είπα και ρητός. Λέω βεβαίως και πρέπει να γίνει, και μάλιστα το είχα πει σε άλλο σταθμό μεγάλο, από αυτούς τους εγκεκριμένους, τους συστημικούς όπως λένε. Με άιζο. Ναι, με άιζο. Λοιπόν, το είχα πει λοιπόν και είχα πει ότι το Ελληνικό Κοινοβούλιο θα πρέπει να αποφασίσει να ψηφίσει με πλήρη σύνθεση ένα αντικάζους μπέλι, το οποίο να δηλώνει την βούληση του ελληνικού λαού, έτσι, γιατί όταν το ψηφίσουν όλοι οι αντιπρόσωποι του, οι πατέρες του έθνους, ότι κοίταξε να δεις, αυτό το οποίο κάνουν οι Τούρκοι μπορούμε να το κάνουμε κι εμείς, αλλά δεν θα είναι καλό για κανέναν, αλλά να ξέρετε ότι υπάρχει. Αυτό είναι αποτροπή, αυτή είναι η αποτροπή. Λοιπόν, να το κάνουμε, λέω, θεσμό, να υπάρχει και αυτό, ούτως ώστε να προκληθούν ιδέουσες γεωστρατηγικές και γεωπολιτικές αντιδράσεις στα κέντρα τα ηγεμονικά, για να κοιτάξουν αλλιώς την περιοχή. Κατάλαβα. Προς το παρόν βεβαίως πορευόμαστε με αυτό που πριν αναφέρατε. Και κάτι άλλο, κύριε Παπα-Νικολάου. Ορίομαι,
φωνάζω τόσα χρόνια, τουλάχιστον τα τελευταία 30 χρόνια, και λέω, κύριοι, φτιάξτε ένα Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας. Φτιάξτε ένα Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας το οποίο μπορεί να σχεδιάζει στρατηγικά για τα επόμενα 25 χρόνια. Αυτό το Συμβούλιο διακτηνίστε το μέσα σε κάθε υπηρεσία της ελληνικής διοικητικής μηχανής, παραδείγματος χάρη σε κάθε Υπουργείο, ούτως ώστε το κάθε Υπουργείο να αντιλαμβάνεται τις δραστηριότητές του και το τονίζω το κεφαλαία bold letters υπογράμμιση, ως ζητήματα εθνικής ασφαλείας. Δεν χρειάζεται ούτε να προσλάβεις νέους υπαλλήλους, ούτε τίποτα. Το κάναν οι Γάλλοι. Βάλτε κάποιους υπαλλήλους να εκπαιδευτούν, ούτως ώστε να αντιλαμβάνονται το Υπουργείο τους σε αυτή τη διάσταση. Όλο αυτό το υλικό να πηγαίνει στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας, το οποίο να αποτελείται από ποιους? Να αποτελείται από ειδικούς, οι οποίοι θα είναι παραδείγματος χάρη αρχηγοί των τριών όπλων, ο διοικητής της ΕΕΠ, της πυροσβεστικής κλπ. Τα έχω περιγράψει, τα έχω γράψει, τα έχω ξαναγράψει, τα έχω δημοσιεύσει. Και όλοι αυτοί, κάθε εβδομάδα, αυτό που λέμε στα ελληνικά real time, μπας περιπτώσει, έτσι, δεν λέω κάθε μέρα, λέω κάθε εβδομάδα, θα παραγάγουν ένα χαρτί το οποίο θα το παίρνει ο Σύμβουλος Εθνικής Ασφαλείας και θα το πηγαίνει στο ΚΙΣΕΑ. Και εκεί στο ΚΙΣΕΑ θα ενημερώνει τους άλλους υπουργούς, οι οποίοι μπορεί να είναι γιατροί, δικηγόροι, αγροτοσυνδικαλιστές, υδραυλικοί, ηλεκτρολόγοι, δεν ξέρω, θα είναι ο κάθε Έλληνας μπορεί να γίνει υπουργός. Λοιπόν, και δικαίως, γιατί αυτή είναι η δημοκρατία. Και να τους ενημερώνει με το τι λέει το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας. Ξέρετε τι λένε οι πολιτικοί, επειδή έχω συζητήσει κατά μόνας. Ναι. Οι πολιτικοί λένε ότι ένα τέτοιο Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας θα είναι πολεμοκάπηλο. Ναι, ότι εντάξει. ένα Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας, το λέω εγώ, δεν το ενστερνίζομαι, Να σας πω εγώ ότι θα πηγαίνει πάντα στη ρήξη και στο άκρο. Όχι. Να σας πω εγώ κάτι. Δεν του συμφέρει. Και ξέρετε γιατί δεν του συμφέρει. Ποτέ δεν υπολόγισα ούτε συνέπειες, γι' αυτό και δεν είμαι υπουργός. Δεν του συμφέρει για ένα λόγο. Δεν θα μπορούν να λαμβάνουν τα δελτία τύπου ούτε από την πλατεία Μαβίλη, ούτε από το Κολονάκι, τα οποία θα τους λένε τι θα κάνει. Τυχαία φαντάζομαι τα τοπονύμια που... Ναι, τυχαία, ναι. Έτσι ναι, υπάρχει, ναι, λέω τώρα. Δεν είναι ότι είναι καμιά πρεσβεία. Πλατεία Ομονίας. Καμία σχέση με την πραγματικότητα. Κατάλαβα, είναι σε ένα φανταστικό κόσμο. Λοιπόν, όταν λοιπόν έχεις από την αρχή κάτι στα χέρια σου, μια καθοδηγητική γραμμή, η οποία, θα το πω πολύ ευγενικά, δεν συμφωνεί κατά ανάγκη με το εθνικό συμφέρον, βρε αδερφέ, αλλά εσύ υποχρεούσε να την ακολουθήσεις, όχι για τίποτα άλλο, γιατί έχεις ένα καλό μεροκάματο. Ξέρετε γιατί απογοητεύομαι, θέλετε να σας πω? Γιατί έχω την αίσθηση ότι ο Έλληνας πολίτης πια δεν έχει την αντίληψη του εθνικού συμφέροντος. Ότι αυτό που ονομάζουμε εθνικό συμφέρον είναι κάτι που δυστυχώς δεν έχουμε κατορθώσει όλοι εμείς να το μεταλαμπαδεύσουμε όπως πρέπει, και φοβάμαι ότι προτιμά την οικονομική του ασφάλεια εντός αγωγικών, γιατί δεν πρόκειται περί ασφάλειας. Ποια οικονομική ασφάλεια? Την επίπλαστη αυτή η οικονομική ασφάλεια, από το να σπάσει αυγά. Διότι όλοι ό,τι είπατε περιλαμβάνει την πρόθεση του Έλληνα πολίτη να σπάσει αυγά. Και ο Έλληνας πολίτης δεν θέλει. Μην τον κατηγορούμε τον Έλληνα πολίτη, κύριε Παπα-Νικολάου. Ναι. Πρόσφατες ευρωεκλογές. Τι εκπροσωπεί αυτή τη στιγμή το κυβερνούν κόμμα σε πραγματικά νούμερα? 8,5%. 8,5%. Ναι. Εσείς, για να το εξηγήσουμε, βάζετε την αποχή ως ένα μέσο. Βέβαια. Μια μονάδα μέτρησης, ας πούμε. Συγγνώμη, όταν το κυβερνών κόμμα χάνει 1.100.000 ψήφους, όταν ο ΣΥΡΙΖΑ χάνει 400.000 ψήφους, ναι, όταν το ΠΑΣΟΚ χάνει 150.000 ψήφους, και όλοι αυτοί είναι συνειδητοί πολίτες οι οποίοι κάθονται στην άκρη και λένε εγώ δεν θέλω, δεν με ενδιαφέρει αυτή η υπόθεση, δεν με αφορά. Να πηγαίνουν να ψηφίσουν είναι η απάντηση. Ναι, ναι, δεν με καταλάβατε, αλλά ξέρουν ότι και να πάνε να ψηφίσουν δεν θα γίνει αυτό το οποίο ελπίζουν. Προτιμούν να στείλουν αυτό το μήνυμα, το οποίο μήνυμα το στέλνουν, αλλά δεν γίνεται κατάληπτο. Να σας πω κάτι άλλο για τις ευρωεκλογές, ήταν πολύ ωραία η πάσα σας. Το είχα προετοιμάσει σαν ερώτηση. Είχαμε το 1/3 των πολιτικών συνδυασμών στις ευρωεκλογές να αυτοπροσδιορίζονται ως πατριωτικοί. Είδα διάφορους ανθρώπους συμπαθέστατους σε μένα, τέος πρέσβης, ναυάρχους, αντιναυάρχους, πολιτευτές που και στο παρελθόν είχαν δείξει έτσι μια ευαισθησία. Κύριε Μάζη, δεν ξέρουν τα θέματα.
Τι εννοώ δεν ξέρουν τα θέματα. Όλοι συμφωνούμε, όλοι εδώ σε αυτό το στούντιο, σε αυτό το κανάλι, σε αυτόν τον όροφο, σε αυτή την πόλη. Συμφωνούμε, ναι, δεν γουστάρουμε τους Τούρκους, βασική αρχή. Θέλουμε να μην μας πειράζουν τα κυριαρχικά μας δικαιώματα, βασική αρχή. Θέλουμε να προστατεύσουμε τη Μακεδονία μας, θέλουμε να προστατεύσουμε τη Βόρεια Ήπειρο. Κανένα πολιτικό κόμμα, κανείς πολιτικός σχηματισμός δεν μας είπε πώς. Μας είπανε μόνο το σύνθημα. Το σύνθημα το ξέρω, το φωνάζω από 14 χρονών. Έχω φτάσει 50. Το πώς μπορεί να μου το πει κάποιος. Έχω γράψει 43 βιβλία και 192 διεθνείς δημοσιεύσεις πάνω σε αυτά τα θέματα. Εσείς. Ναι, κοιτάξτε. Δεν πιστεύω ότι είμαι ούτε καταρανίδαν ευφιέστερος των πολιτικών οι οποίοι μας κυβερνούν. Ναι. Απλούστατα, εμένα η δική μου ατζέντα είναι άλλη. Αυτοί έχουν προσωπικές ατζέντες οι περισσότεροι. Όχι όλοι. Καλά, προφανώς. Υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν προσωπικές ατζέντες, έχουν εθνικές ατζέντες και τις υπηρετούν. Λοιπόν, πρέπει να καταλάβουμε ένα πράγμα. Πρέπει να συμβαδίζουν οι προσωπικές ατζέντες με τις εθνικές ατζέντες. Αυτό μπορούμε να το πετύχουμε μόνο με έναν τρόπο, με το σχεδιασμό. Και να το καταλάβουμε και πολύ απλά. Ξέρετε, μου αρέσει να μιλάω απλά, ειδικά τον τελευταίο καιρό. Όταν βρίσκεσαι σε μια βάρκα μαζί με ένα σωρό άλλους, με τους οποίους δεν είναι ανάγκη ότι συμπαθείσαι κατά ανάγκη, αλλά έχεις μια κόκκινη γραμμή, ένα κοινό παρονομαστή. Ότι είσαστε όλοι ναύτες της ιδίας βάρκας και θέλετε να κάνετε το ίδιο ταξίδι. Και να μεταφέρετε το ίδιο εμπόρευμα στο ίδιο λιμάνι για να κερδίσετε όλοι μαζί. Εάν αυτή η βάρκα αρχίσει να μπάζει νερά, θα πάτε όλοι στον πάτο. Δεν μπορείτε λοιπόν να λειτουργείτε με τέτοιο τρόπο ούτως ώστε να δημιουργείτε τρύπες στο σκάφος της βάρκας. Πρέπει πρώτα να διασώζεται η βάρκα, να διασωθεί το εμπόρευμα, να διασωθεί η σωστή διακυβέρνηση και μετά μπορείτε να μαλώσετε, αν θέλετε, στον πείρασμα της πίτας. Αλλά να φτάσει το εμπόρευμα, να πληρωθεί, να γίνει η δουλειά, να γίνει το ταξίδι, να μην βουλιάξει το καράβι. Εδώ πέρα δεν το έχουμε καταλάβει αυτό το πράγμα. Ξέρετε τι άλλο συμβαίνει. Εγώ το καταλαβαίνω αυτό που λέτε και πασχίζω να βρω μια κοινή συνισταμένη ανάμεσα και στους επιστήμονες ακόμα. Διαβάζω δημοσιεύσεις από φωτεινά ελληνικά μυαλά. Τι θα γίνει, λέει, αν η Κίνα καταρρεύσει οικονομικά. Σκασίλα μου μεγάλη. Τι θα γίνει σε περίπτωση πυρηνικού πολέμου. Έχουμε εμείς την πολυτέλεια να δημοσιοποιούμε φυλάδες φυλάδων για το τι θα γίνει σε περίπτωση πυρηνικού πολέμου. Δεν πρέπει να κάτσουν κάτω με το Μάζι μπροστά, με τον Παπα-Νικολάου, με τη Σανοζίδου, με όποιον θέλουμε, μην το προσωποποιήσω. Και να έχουμε 100-200 φωτισμένα μυαλά και να σκέφτονται μονοσήμαντα πώς θα διεκδικούμε την εθνική μας κυριαρχία. Μιλάτε πάλι για Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας. Απέναντι στην Τουρκία, ναι. Είναι δυνατόν να γράφουν τώρα τι θα γίνει, λέει, σε πυρηνικού. Έβγαλε ένα βιβλίο. Τι θα γίνει αν υπάρξει πυρηνικός όλεθρος. Δηλαδή, αυτό πού θα μας πιάσει εμάς, από εμάς θα ξεκινήσει. Θα περιμένουμε το μανιτάρι μας χτυπήσει. Αυτό θα γίνει. Εγώ θα σας πω και το άλλο. Βεβαίως μας αφορά και όπως αφορά όλο τον πλανήτη ένας πυρηνικός. Καλά, προφανώς δεν εννοώ αυτό. Όχι, το λέω γιατί εμείς οι δύο συνεννοούμεθα, αλλά αυτός που μας ακούει μπορεί να. Καλά, το ξέρω, δεν πειράζει, δεν παρεξηγούνται. Βεβαίως και μας αφορά η οικονομική κατάσταση της Κίνας. Έτσι. Το ζήτημα είναι το εξής. Όπως έλεγε ο παλιός καλός Κομφούκιος, το επανέλαβε μετά και ο Μάο. Ας καλλιεργήσει ο καθένας τον κήπο του και κάποια μέρα όλος ο κόσμος θα ανθίσει. Το κάνουμε αυτό? Όχι. Δεν το κάνουμε. Δεν το κάνουμε και το μόνο που κάνουμε είναι να γκρινιάζουμε. Ας φτιάξουμε λοιπόν ένα μηχανισμό και ας ακολουθήσουμε αυτόν τον μηχανισμό. Να μην θεωρούμε λοιπόν, όπως είπατε προηγουμένως, το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας ως δέσμευση. Το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας είναι εισηγητικό όργανο. Δεν λαμβάνει αποφάσεις. Να πείτε στους φίλους σας, στους πολιτικούς που σας λένε ότι θα είναι πολεμοκάπηλο. Όχι. Ίσα ίσα η επιλογή θα γίνεται από το ίδιο το κοινοβούλιο. Αν το κοινοβούλιο είναι πολεμοκάπηλο, τότε θα είναι και αυτό πολεμοκάπηλο. Ωραία. Λοιπόν, εκείνο το οποίο όμως κάνει ένα Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας, έχω γράψει μέθοδο, έχω δημοσιεύσει αυτή τη μέθοδο στα καλύτερα περιοδικά του κόσμου. Springer Verlag, ας πούμε. Έτσι. Geo Journal. Δεν δημοσιεύουν εύκολα εκεί. Λοιπόν, αυτή η μέθοδος λοιπόν έγινε αποτέλεσμα να παρασημοφορηθώ 2 φορές από τη Γαλλική Δημοκρατία και μάλιστα από έναν σοσιαλιστή πρώην πρόεδρο, τον κύριο Ολάντ, και από έναν νεοφιλελεύθερο νυν πρόεδρο, τον κύριο Μακρόν. Ναι, αλλά εγώ να σας ψηφίσω δεν μπορώ. Πρέπει να πάω να γράψω μάζες μόνος μου στο ψηφοδέλτιο. Μα δεν θέλω να με ψηφίσετε. Μπορείτε να ψηφίσετε κάποιον άλλο. Μα αυτό προσπαθώ να σας εξηγήσω. Τόσα χρόνια εδώ πέρα παλεύουμε.
Αν δεν μπορώ εγώ, αν δεν έχω τη δυνατότητα να πω ότι κοίτα να δεις, ωραία τα λέει ο Μάζης. Να, ας δοκιμάσω αυτόν τον άνθρωπο που έχει μια γνώση του αντικειμένου του. Πώς θα το κάνω, δηλαδή, και θα κάνω like στις εκπομπές, θα λέω μπράβο. Πρέπει να δοκιμαστείτε κατ' εμέ κάποια στιγμή και να δούμε τι γίνεται. Τι ψάρια πιάνει. Δεν είναι ανάγκη. Ναι. Εγώ τι πιστεύω, ότι ένας επιστήμον, ιδιαίτερα επιστήμον αυτών των επιστημών, που είναι ημιανθρωπιστικές, ημιθετικές. Και το λέω αυτό γιατί η γεωπολιτική χρειάζεται ένα καλό background σε μαθηματικά από τη μία μεριά και επίσης ένα καλό background σε ανθρωπιστικές επιστήμες. Αυτές οι επιστήμες, επειδή ακριβώς είναι κατ' ουσίαν πολιτικές, εάν εσύ δεσμευτείς με ένα πολιτικό σχηματισμό, από εκεί και ύστερα δεν είσαι φερέγγιος στα μάτια του Έλληνα. Σου λέει, μα όπως σου βαράνε χορεύεις, ένα αρκούδι είσαι, σε ταΐζει ο συγκεκριμένος αρκουδιάρης, θα χορεύεις όπως σου βαράει. Γι' αυτό λέω ότι ο επιστήμον πρέπει να κάθεται μακριά, ειδικά αυτού του είδους ο επιστήμον, πρέπει να κάθεται μακριά από την κομματική δραστηριότητα. Όχι ότι δεν είναι απαραίτητη. Απαραίτητη είναι για να λειτουργήσει η δημοκρατία. Αλλά πρέπει να κάθεται μακριά για να μπορεί να είναι ανεξάρτητος και να σκέπτεται. Να μην γίνεται μανδαρίνος. Εδώ πέρα έχουμε μανδαρινοποιήσει ένα μεγάλο μέρος της ακαδημαϊκής κοινότητας. Κακά τα ψέματα. Δεν είναι δυνατόν, ας πούμε, να είσαι καθηγητής διεθνών σχέσεων, έτσι, ή καθηγητής διεθνούς δικαίου, να έχεις υπαχθεί στο καθεστώς ενός βουλευτού ή υπαλλήλου ενός κόμματος, έτσι, μιας κυβερνήσεως, μιας αντιπολιτεύσεως κτλ. Και να λες αντίθετα από αυτά που σου λέει ο πρόεδρός σου. Δεν γίνεται, δεν μπορείς. Ναι, ή αν μπορείς, το κάνεις και καλυμμένα με αστερίσκους και δεν καταλαβαίνει κανένας τίποτα. Έτσι. Λοιπόν, άρα λοιπόν τι χρειάζεται. Χρειάζεται ένα ανεξάρτητο όργανο, όπως είναι αυτό το οποίο διαρριγνύω τα ημάτια μου, ένα Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας το οποίο θα εισηγείται. Αλλά δεν το θέλουν. Στις συζητήσεις που έχω κάνει εγώ με υπεύθυνους ανθρώπους, μου έχουν πει, μας δεσμεύετε κύριε Μάζη. Ναι, αντιληπτό. Τι εννοείτε ότι σας δεσμεύω. Λέτε πράγματα, λέει, τα οποία μετά βγαίνουν σωστά και μετά πρέπει να δώσουμε λόγο στους δημοσιογράφους γιατί δεν σας ακούσαμε. Προσέξτε, αυτό συνέβη πότε. Όταν ήμουν πρόεδρος του Επιστημονικού Συμβουλίου του ΙΑ, επί τετραετία, επί κυβερνήσεως Κώστα Καραμανλή, έτσι, και φτάσαμε στο σημείο να έρθουμε απέναντι με έναν επιφανή διπλωμάτη, ο οποίος ήθελε να σταματήσω να κάνω υπομνήματα. Και δεν μπορούσα να το καταλάβω γιατί. Θέλετε να δείτε υπομνήματα της εποχής εκείνης που προβλέπουν τον πόλεμο στην Ουκρανία? Όχι, σας πιστεύω. Εύκολα είναι. Ναι. Λοιπόν, αν λοιπόν δεν το κοιτάξουμε αυτό ως εισήγηση για να ξέρουμε πώς θα κινηθούμε, για να ξέρουμε ποιες είναι οι προτάσεις που θα υποβάλουμε στις ηγεμονικές ανταγωνιστικές δυνάμεις και συγκεκριμένα θέλεις να είσαι στο ΝΑΤΟ αφενός, θέλεις από την άλλη μεριά να μπορείς πιστικά να μιλάς με τα αφεντικά του ΝΑΤΟ, ναι. Τι θα κάνεις? Θα κάνεις μία λίστα από κοινά συμφέροντα που έχεις εσύ ως έθνος, Ελλάς, με τα κοινά συμφέροντα που έχουν οι ηγεμόνες του ΝΑΤΟ. Αυτά. Θα δεις ποια είναι τα κοινά, θα βγάλεις την τεκμηρίωση και θα πας να μιλήσεις όχι μόνο για τα δικά σου συμφέροντα, αλλά για τα κοινά συμφέροντα στον ηγεμόνα αυτών, έτσι, χωρίς εισαγωγικά ηγεμόνα, κανονικό. Και να του πεις και θα ξαναδείς, ό,τι συμφέρει εμένα συμφέρει και εσένα 7 στα 10. Αλλά όταν δεν το κάνεις αυτό και το μόνο σου πρόβλημα είναι πώς θα τον χαϊδέψεις, πώς θα τον προσκυνήσεις, πώς θα σκύψεις μπροστά του, εκεί δεν σε λαμβάνει. Ναι, αλλά είστε δεσμευτικοί και έχουν δίκιο εντός εισαγωγικών στο εξής. Εγώ ετοιμάζομαι να υπογράψω τη διακήρυξη των Αθηνών. Αντιλαμβάνομαι ότι η διακήρυξη των Αθηνών τελικά είναι μια υπογραφή που έβαλα εγώ και ο εαυτός μου. Δεν είχε κάποιο άλλο αποτέλεσμα. Ναι, αλλά ποιος ο Μάζης ή το Συμβούλιο Ασφαλείας, σε αυτή την περίπτωση, αν έχει φιλότιμο που θα έχει, θα πει: κοίτα να δεις, αυτό το χαρτί εδώ είναι ένα κουρελό χαρτό που δεν δεσμεύει σε τίποτα τους Τούρκους. Πάρ' το πίσω. Αυτό μην το κάνεις, διότι θα δώσεις στους Τούρκους το δικαίωμα, όπως και τους το έδωσε, να πάνε στην Ουάσιγκτον και να πούνε: εμάς μας κατηγορείτε ότι θέτουμε σε κίνδυνο την ιδεολογία. Ναι. Τι λέτε τώρα, κύριε? Γιατί λοιπόν να κάνω εγώ ένα συμβούλιο τέτοιο, το οποίο θα με φέρνει προ τον ευθυνό του κάθε και λίγο? Είδατε τι ωραία που ήρθατε στα λόγια μου. Άρα δεσμεύεις. Άρα δεσμεύεις επί της ουσίας, όχι επί του τύπου.
Ναι, αλλά πώς δεσμεύεις? Δεσμεύεις με βάση το εθνικό συμφέρον. Αν θέλεις να απαλείψεις το εθνικό συμφέρον και να σκεφτείς πώς θα είσαι αρεστός εσύ ως κυβέρνηση Α, κυβέρνηση Β ή στον ηγεμόνα ούτως ώστε να διατηρήσεις την καρέκλα σου, τότε βεβαίως το Συμβούλιο Εθνικής Ασφαλείας δεν σου κάνει. Κύριε καθηγητά, θέλω να μου λύσετε την εξής απορία που έχω. Παρατηρώντας το χάρτη, εσείς που το ξέρετε καλύτερα να τον αναλύετε από μένα σίγουρα, βλέπω ότι υπάρχει μια ερημοποίηση των γειτόνων της Τουρκίας ή μια ουδετεροποίηση, για να το πω σωστά. Δηλαδή δεν είναι όλες οι κατηγορίες ίδιες. Η Συρία είναι μια χώρα που σπαράζεται. Από την άλλη το Αζερμπαϊτζάν είναι μια χώρα που την ευνοχίζουμε. Γύρω μας υπάρχουν και άλλες χώρες τις οποίες... Το Αζερμπαϊτζάν δεν το ευνοχίζουμε, συγγνώμη. Το ταΐζουμε. Το ταΐζουμε, ναι. Θέλω να πω δεν είναι εχθρός μας σε καμία περίπτωση. Ναι. Άρα λοιπόν τα σύνορα της Τουρκίας γύρω-γύρω είναι γεμάτα από ακίνδυνες ή ξεδοντιασμένες χώρες και υπάρχει μια Ελλάδα η οποία καλώς κακώς στέκεται στα πόδια της, έχει μια γαλανόλευκη απειλή πάντα να υψώσει. Εμείς το εκμεταλλευόμαστε όσο πρέπει αυτό? Όχι. Η απάντηση είναι μονολεκτική. Όχι. Διότι κοιτάξτε, είναι πάρα πολύ απλό. Όταν έρχεσαι και σκέπτεσαι στρατηγικά και κοιτάς το χάρτη, τι θα δεις? Θα δεις τον ελλαδικό χώρο, ο οποίος φτάνει μέχρι την Κρήτη και ο οποίος ελέγχει αφενός, μιλάω γεωστρατηγικά και γεωγραφικά, αφενός προς δυσμάς το Ιόνιο, άρα τα περάσματα μέχρι τη Βενετία, έτσι, την Αδριατική όλα, και προς Ανατολάς μέχρι τη Μέση Ανατολή, με την Κύπρο, η οποία είναι μέρος του ελληνισμού, και μπορείς αυτό το γάμα, το ανάποδο, να το δεις να συλλειτουργεί γεωστρατηγικά με τη βοήθεια συμμάχων σου στο ΝΑΤΟ. Προσέξτε, δεν λέω να συμμαχίσουμε με τους Νεφελίμ. Ναι, ούτε με την Αργεντινή. Έτσι. Με τη βοήθεια συμμάχων στο ΝΑΤΟ, όπως παραδείγματος χάρη οι Γάλλοι, οι οποίοι έχουν πολύ μεγάλο ενδιαφέρον για όλη αυτή την περιοχή της Μέσης Ανατολής και οι οποίοι πλέον ανήκουν και στο στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ. Όταν λοιπόν μπορείς να το κάνεις να συλλειτουργήσει με την εφαρμογή του ενιαίου αμυντικού δόγματος Ελλάδος-Κύπρου και δεν το κάνεις, τουναντίον το καθερείς αυτό το δόγμα, το διαλύεις, ούτε επί χάρτου δεν θες να τα ακούσεις. Όταν έρχεται η κυβέρνηση η ελληνική και βγάζει από την εξίσωση την Κύπρο τελείως, εγώ προτείνω από την εκπομπή σας κάτι. Να πάρει θέση το ελληνικό κοινοβούλιο, το τονίζω, αυτό έχει μεγάλη σημασία, τώρα που γίνονται σιγά σιγά οι διάφορες μικροτελετές, οσμιόφυλαν, έπρεπε να γίνουν μεγάλες τελετές, για τα 50 χρόνια κατοχής της Κύπρου από την Τουρκία, να πάρει θέση το ελληνικό κοινοβούλιο και να πει η θέση μας για την Κύπρο ως Αθήνα, ως ελληνική, ελλαδική εξωτερική πολιτική είναι αυτή. Δηλαδή, είναι εντός των εξισώσεων οι οποίες χαρακτηρίζουν τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Είναι εκτός των εξισώσεων οι οποίες χαρακτηρίζουν τις ελληνοτουρκικές σχέσεις. Να μας πει ευθέως, γιατί δεν μπορεί να ακούγονται μηνύματα του τύπου αφήστε να τελειώσουμε με τα ελληνοτουρκικά εμείς και θα δούμε τι θα γίνει με την Κύπρο, που είναι ένας εύσχυμος τρόπος να πούμε ότι την Κύπρο την πετάξαμε έξω. Αν λοιπόν, τι κάνεις, ευνουχίζεις τη δύναμη του ελληνισμού στη Μεσόγειο, γιατί προσέξτε, ο ελληνισμός της Ελλάδας και ο ελληνισμός της Κύπρου ελέγχουν όλη την νοτιοανατολική Μεσόγειο. Έχω προτείνει επανειλημμένως και σε ανύποπτο χρόνο τη δημιουργία ενός υπονατοϊκού θυλάκου. Και τον λέω υπονατοϊκό γιατί θα συμμετέχει και το ΝΑΤΟ σε αυτόν μέσω εκπροσώπων, και λέω ότι ο εκπρόσωπος αυτός θα μπορούσε να είναι η Γαλλία, έτσι, η οποία ενδιαφέρεται, ξαναλέω, για την περιοχή. Έχει Συρίες, έχει Λιβάνους, έχει Αιγύπτους, έχει Μαγκρέμπ, έτσι. Λοιπόν, γαλλόφωνο κόσμο τεράστιο. Θα μπορούσε λοιπόν αυτός ο υπονατοϊκός θύλακος να συμπεριλάβει καταρχάς την Κύπρο, κατά δεύτερο λόγο την Ελλάδα, κατά τρίτο λόγο π.χ. το Λίβανο ή τη Συρία ή την Ιορδανία, διαλέγουμε και παίρνουμε,
ή την Ιορδανία, το Ισραήλ, και αυτός ο υπονατοϊκός θύλακος να λειτουργεί τι? Ως σύστημα απόσβεσης των οποιονδήποτε εκρήξεων. Κρατήστε το δεύτερο σημαντικό, το οποίο το πρώτο σημαντικό θεωρώ που είπαμε είναι να πάρει επίσημα θέση η Βουλή ποια είναι η στάση της Ελλάδος και της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής απέναντι στην Κύπρο. Πρώτο. Το δεύτερο είναι αυτό που θα σας πω τώρα και έχει μεγάλη σημασία. Το Σεπτέμβρη πολύ φοβάμαι, μετά τον Αύγουστο, πολύ φοβάμαι, αγαπητέ κύριε Παπα-Νικολάου, ότι θα έχουμε ένα διακρατικό πόλεμο υψής της σημασίας στη Μέση Ανατολή. Το διακρατικό πόλεμο Ισραήλ-Λιβάνου. Και εδώ πια, προσέξτε το αυτό, είναι η πρώτη φορά που το λέω. Και το λέω σε εσάς, γιατί με τιμάτε και εγώ σας τιμώ. Ο πόλεμος Ισραήλ-Λιβάνου δεν είναι ο πόλεμος με κάποιους κατσαπλιάδες, είναι ο πόλεμος δύο κρατών. Και ουσιαστικά η κυβέρνηση του Λιβάνου είναι Χεσμολά. Έτσι. Αυτό κάτι σημαίνει ότι από πίσω άγονται και σύρονται και άλλα κράτη. Εάν γίνει αυτή η έκρηξη που θα γίνει, τότε ξέρετε, τότε θα εμφανιστούν φαινόμενα του τύπου τα χρηματιστήρια να καταραίουν, να πέφτει πείνα και των γονέων, ασφάλεια, ξεχάστε το, όλη η Μεσόγειος να γίνεται ένα είδος πύλης της κολάσεως. Η Ελλάς βεβαίως έχει ήδη εισπράξει την απειλή, γιατί προσέξτε, θα μου πεις, μα αυτό το είπανε για την Κύπρο. Γιατί η Ελλάς δεν είναι εγγυήτρια δύναμη της Κύπρου. Βέβαια. Μπράβο. Λοιπόν, τι θα κάνει η Κύπρος όταν αυτή η απειλή υλοποιηθεί, πώς θα αντιδράσει η Ελλάς για να προστατεύσει την Κύπρο, τι ακούσατε εσείς από τον πρόεδρο της Κύπρου για αυτήν την απειλή την οποία εδέχθη? Ακούσατε μια ρεαλιστική προσέγγιση? Όχι, άκουσα από το Φιντάν όμως τα σημαντικά. Δεν τα άκουσα από τον πρόεδρο. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Κάποιος να λέει τις αλήθειες. Μα πάντα εγώ τον έχω πει αυτόν μαρτυριάρη. Ναι, είναι. Έτσι. Λοιπόν, να είναι καλά ο άνθρωπος που μας τα λέει. Δηλαδή, εγώ λέω το εξής. Η φυσιολογική αντίδραση τώρα δεν θα ήτανε, κύριοι, εσείς του ΝΑΤΟ, οφείλετε να εξοπλίσετε σοβαρότατα την νόμιμη κυβέρνηση της Κύπρου με θόλο προστασίας αντιπυραυλικής, διότι, ορίστε, η απειλή έχει εκβαστεί. Και την απειλή τη ζούμε. Οι Χούθοι που λειτουργούν με εντολές Τεχεράνης και Χεσμολά, είδατε τι κάνουν. Τι κάναμε? Είπαμε, εμείς δεν ανακατευόμαστε. Η Κύπρος δεν ανακατεύεται. Ο κύριος Χριστοδουλίδης, εξαιρετικός κύριος κατά τα άλλα. Δεν ανακατευόμαστε. Εξαιρετικός κύριος και μεγάλη απογοήτευση. Μεγάλη απογοήτευση όντως, γιατί και εγώ τον πίστεψα. Λοιπόν, ήλπισα γιατί άκουσα ότι θέλει μια ευρωπαϊκή λύση στην Κύπρο και λέω, αυτό είναι, αυτή είναι η λύση, αυτό είναι το κλειδί. Ποια ευρωπαϊκή λύση? Λέει, όχι, λέει, εμείς λέει, πάντα λειτουργούμε, λέει, ως μέρος της λύσεως και όχι μέρος του... Ρε, άστα λόγια. Εδώ πέρα υπάρχει ένα ζήτημα, εξοπλισμός του νησιού με ένα αντιπυραυλικό θόλο. Τώρα ήρθε η ώρα να τον ζητήσεις. Η Αθήνα τι έκανε, το ζήτησε? Όχι βέβαια. Μαζευτήκαν οι δύο ο πρωθυπουργός ο Έλληνας με τον πρόεδρο τον Κύπριο και να πούνε, κοίταξε να δεις, θα κάνουμε παράσταση στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών και εσύ πρέπει να κάνεις παράσταση στο ΝΑΤΟ, γιατί εγώ δεν είμαι μέλος του ΝΑΤΟ, ο κύριος Χριστοδουλίδης. Θα κάνεις και να πεις ότι το ΝΑΤΟ αντί να δίνει όπλα μόνο στην Ουκρανία, εσχάτως θα δώσουμε και 2,5 δισεκατομμύρια στον κύριο Ζελένσκι. Δεν υπάρχουν τα εθνικά θέματα στο δημόσιο λόγο, κύριε Μάζη. Δεν είναι μόνο αυτό. Θα τα βάζουμε εμείς όσο ζούμε. Τα βάζουμε. Εδώ λέτε όλα αυτά που είναι πολύ ωραία και δεν μπορούμε να απλώσουμε καλώδιο για να κάνουμε τη σύνδεση Ρόδου-Κρήτης. Μας βγάζει ναύτεξη Τουρκία επειδή θα απλώσουμε ένα καλώδιο ρεύματος. Μα ναι. Βλέπετε ότι η ελληνική κυβέρνηση έχει εγκαταλείψει πλήρως οτιδήποτε έχει να κάνει με το έθνος, την πατρίδα, τους πυλώνες τέλος πάντων αυτής της κοινωνίας. Δεν ενδιαφέρει. Αλλά εγώ φοβάμαι ότι δεν ενδιαφέρει πια και τον κόσμο. Ότι ο κόσμος στο μαγκανοπήγαδο της καθημερινότητας δεν δίνει τα 10 λεπτά που έδινε πριν για να ασχοληθεί. Είναι λάθος. Αυτό το 20% που έφυγε δεξιότερα αυτής της Νέας Δημοκρατίας, την οποία εγώ δεν τη γνωρίζω.
Ναι, ούτε εγώ. Ξέρετε, εγώ ήμουν νεοδημοκράτης από τα γενοφάσκα μου. Εντάξει, εγώ έχω γράψει δεν έχω κιόλας πρόβλημα να το έχω δηλώσω. Δηλαδή. κατηγορηθεί. Αλλά δεν την αναγνωρίζω, δεν την ξέρω. Είναι κάτι άλλο. Ναι. Okay. Λοιπόν, να είμαστε δίκαιοι, ποτέ δεν είπε βεβαίως ο κύριος Μητσοτάκης ότι θα είναι η Νέα Δημοκρατία που ήταν. Έτσι. Ναι, γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν έχασε αυτό το 1 εκατομμύριο. Ναι, αλλά δεν έχει πει ψέματα, εγώ θα είμαι τίμιος. Έτσι. Και οι υπόλοιποι που έμειναν γιατί δεν βλέπουν εναλλακτική. Και ξέρετε, επειδή ο συντηρητικός πολίτης είναι συντηρητικός, συγγνώμη θα κάνω ένα λογοπαίγνιο, είναι συντηρητικός γιατί είναι συντηρητικός. Πολύ δύσκολα αλλάζει στρατόπεδο, αλλά όταν φτάσει στο σημείο να αποφασίσει, γιατί ξέρετε ένα μεγάλο μέρος αυτών των ανθρώπων, το μεγαλύτερο, ήταν από αυτή την παράταξη. Έτσι, το λέει το νούμερο, 1.100.000. Τι είπανε, ας τους δώσουμε μία δυνατότητα να το ξανασκεφτούν με αυτό το μήνυμα. Γιατί αν είναι να σηκώσουμε το χέρι μας να το βάλουμε στην κάλπη, θα στεναχωρηθούν. Και ρε παιδί μου, εμείς είμαστε συντηρητικοί. Δεν θέλουμε ριζοσπαστικές αλλαγές. Για να δούμε. Λοιπόν, αν δεν το καταλάβουν αυτό το μήνυμα, αν δεν καταλάβουν ότι τα εθνικά ζητήματα είναι πολύ βασικά, αυτός ο κόσμος που κάθεται και τα συζητάει μαζί μου στα διάφορα δημόσια φόρα ή στα καφενεία, έτσι, αυτός ο κόσμος θα πάει αλλού. Ναι, είναι χαμένος. Και τότε θα είναι αργά. Τελευταίο ερώτημα για να κλείσουμε την πολύ ωραία αυτή συζήτηση. Θα σας ζητήσω να διαλέξετε, έστω ότι έχετε τη δυνατότητα να δώσετε ένα διπλωματικό αγώνα για μία νίκη, για μία μικρή νίκη. Ποιο θεωρείτε ότι είναι το πεδίο στην ελληνοτουρκική διαφορά, στην ελληνοτουρκική διένεξη, που είναι τόσο μπροστά και τόσο σωστό για εμάς, που χρειάζεται απλώς μια μικρή πίεση για να μπορέσουμε να πετύχουμε μια μεγάλη νίκη. Πειράζει να χρησιμοποιήσω μόνο μια λέξη. Ναι, η Κύπρος. Η Κύπρος, κατανοητό. Είναι όμως... Αυτό είναι. Είναι όμως εκεί που είμαστε 100% σωστοί, η Κύπρος. Ναι. Είναι. Ναι. Και ξέρετε γιατί. Γιατί χρειάζεται μία κίνηση η οποία μπορεί να γίνει ανά πάσα στιγμή από τους δύο ηγέτες. Επαναφορά του συμφώνου του ενιαίου αμυντικού χώρου Ελλάδος-Κύπρου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρουσία σας. Κλείσαμε ωραία τη σεζόν όπως την ανοίξαμε. 7 Σεπτεμβρίου έχουμε ένα ραντεβού, δεν θέλω να ξεχαστείτε. Δεν είστε καλά. Έτσι, στο Ναύπλιο. Ναύπλιο θα είστε προσκεκλημένος. Δεν χρειάζεται, θα έρθω μόνος μου χωρίς πρόσκληση. Καλά. Αυτές οι τυπικότητες μεταξύ μας δεν χρειάζονται. Ευχαριστώ πάρα πολύ κύριε καθηγητά. Να είστε καλά. Ελπίζω από Σεπτέμβριο να συζητάμε και πιο ενδιαφέροντα θέματα. Μπροστά σε ζωγραφική. Έτσι. Κύριε Βασίλη μου, ένα μικρό διάλειμμα, να περάσουμε στον κύριο Κωνσταντινίδη. Καλωσορίζω στο στούντιο εδώ τον Leaders, τον Αλ Πατσίνο της ελληνικής δημοσιογραφίας, τον κύριο Χρήστο Κωνσταντινίδη. Με το μοναδικό αυτό look, Βασίλη, έτσι. Όχι για την Γκαρσία, βέβαια. Καταπληκτικός. Λίγο πιτίνο είσαι, λίγο κάτι τέτοιο, ένα περίεργο πράγμα. Πιτίνο. Πόντιος πιτίνο. Τι γίνεται, Χρήστο μου? Τους είδες τους Αλβανούς εκεί, δεν θέλω να το κάνω κιόλας. Πώς το λένε. Ναι, αυτό το βυζαντινό. Το κάνουν έτσι. Ναι. Όχι μόνο αυτό, είχε και κάτι σημαίες αυτόχθονες στους πανηγυρισμούς. Ναι. Ενωμένη τη Βόρεια Ήπειρο. Μεγάλη Αλβανία. Ποια Μεγάλη Αλβανία? Μέχρι τη Σπάρτη είδα ένα χάρτη. Η Μεγάλη Αλβανία τους έφυγε λίγο. Ναι, παρότι ο αλβανικός εθνικισμός δεν είναι το θέμα της απόψινής παρέμβασης, θεωρώ ότι πρέπει να τα παρακολουθούμε και όλα αυτά. Και είναι από το παρελθόν κάποια κρούσματα των Αλβανών. Να τα παρακολουθούμε, να τα κάνουμε τι να τα παρακολουθούμε? Να τα καταγγέλουμε. Να τα καταγγέλουμε. Ναι. Εγώ είμαι λίγο πιο της ριζοσπαστικής δεξιάς. Θα ήθελα και εγώ να πω κάτι βαρύ. Ναι. Να τα καταγγέλουμε. Δηλαδή, τι είμαστε, η Ένωση Καταναλωτών, να τα καταγγείλουμε? Τι μπορούμε να πούμε παραπάνω στο δημόσιο λόγο? Να πούμε, σε δημόσιο λόγο, όχι, δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε να πούμε. Για πες μας το θέμα της σημερινής εκπομπής που μπορούμε να το πούμε σε δημόσιο λόγο. Ναι, το θέμα της σημερινής εκπομπής αφορά την Τουρκία και τις εμπορικές σχέσεις της με το Ισραήλ, και εδώ πέρα κάπου κολλάει και η Ελλάδα. Όταν ξέσπασε ο πόλεμος μετά την εισβολή της Χαμάς στο Ισραήλ, την τρομοκρατική αυτή επίθεση που κόστησε τη ζωή σε 1.200 ανθρώπους, έγινε ένα τεράστιο θέμα στην Τουρκία ότι η Άγκυρα συνεχίζει τις εμπορικές συναλλαγές με το Ισραήλ. Θυμάμαι χαρακτηριστικά κάποια δημοσιεύματα που ανέφεραν ότι εξήγαγε χάλιβα, πυρίτιδα και τσιμέντο προς το Ισραήλ. Το χάλιβας και η πυρίτιδα ξέρουμε που χρησιμεύει στην παραγωγή όπλων και έχει φάει τρελό κράξιμο ο Ερντογάν ότι στην ουσία στηρίζει το Ισραήλ. Όλο αυτό το κύμα αντιδράσεων φούντωσε στις δημοτικές εκλογές, όπου ο Ερντογάν είδε
το κόμμα Νέας Ευημερίας του Φατίχ Ερμπακάν, γιου του πολιτικού του μέντορα Νετζμετίν Ερμπακάν, να κερδίζει τρέλα ποσοστά με το σύνθημα ότι η Τουρκία στηρίζει το Ισραήλ μέσω της εμπορικές συμφωνίες που έχει. Το Μάιο ο Ερντογάν αναγκάστηκε να επιβάλλει κάποιες κυρώσεις στις εξαγωγές των τουρκικών προϊόντων στο Ισραήλ, με αποτέλεσμα αυτές να ξέρουμε αρχικά ότι τα προϊόντα δεν πάνε στο Ισραήλ. Ναι. Υπάρχει ένα δημοσίευμα. Πού λοιπόν, θέλεις να καταλήξεις? Θέλω να καταλήξω ότι υπάρχει ένα πολύ ζουμερό δημοσίευμα. Σαν τον Μάριο Ηλιόπουλο μας τα λες λίγο σήμερα, έτσι. Το τυρί σου μπάρμπα, όπως είπε. Θα μας τα πεις και ισπανικά. Στο τέλος. Πού θες να καταλήξεις? Θέλω να καταλήξω ότι υπάρχει ένα δημοσίευμα στο Middle East Eye, το οποίο υπογράφει ο Ραγίπ Σοηλού, ο οποίος είναι ένας Τούρκος δημοσιογράφος αντικειμενικός, το οποίο αποκαλύπτει ότι στην ουσία η Τουρκία δεν έχει εγκαταλείψει ποτέ τις εμπορικές συναλλαγές με το Ισραήλ, συνεχίζει να στέλνει προϊόντα μέσω Ελλάδας. Και αυτά καταγράφονται μέσα από στατιστικά αρχεία. Τι γίνεται λοιπόν? Η Τουρκία μπορεί να καταγράφει ότι έχει πτώσει το εμπόριο με το Ισραήλ γύρω στο 99% σε σχέση με το 2023, τον ίδιο μήνα, τον Μάιο. Όμως οι Ισραηλινοί αυτά τα νούμερα δεν καταγράφονται και φαίνονται, ας πούμε, στα στατιστικά ότι έρχονται τουρκικά προϊόντα μέσω Ελλάδας χρησιμοποιώντας ελληνικά λιμάνια. Φρονώ ότι αυτό είναι ένα αποτέλεσμα. Οι Τούρκοι έχουν επαστήσει πάνω και στη διακήρυξη των Αθηνών που είχε εμπορικές συναλλαγές, υπήρχαν εμπορικές συμφωνίες, προκειμένου να εξάγουν. Αν μιλάς για μια τριγωνική σχέση. Τριγωνική σχέση, και εδώ ένα πολύ καλό παράδειγμα πώς ο Ερντογάν έχει και την πίτα ολόκληρη και το σκύλο χορτάτο. Δηλαδή, έχει ικανοποιημένο το εσωτερικό κοινό με τους ακραίους Ισλαμιστές που λένε που δεν είναι δυνατόν να στηρίζουμε το Ισραήλ, και από την άλλη, μέσω Ελλάδας, καταφέρουμε να μην χάνουμε και έσοδα από αυτές τις συναλλαγές. Αν είσαι μεγάλο σε μέγεθος, ναι, αυτά είναι τα αποτελέσματα, διότι όταν λέμε ένα σύμφωνο Τουρκίας-Ισραήλ, μάλλον μη εμπορικές σχέσεις Τουρκίας-Ισραήλ, είναι και λίγο άτοπο. Δηλαδή, υπογράφουμε σε ένα χαρτί κάτι το οποίο επί του πρακτικού δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Βρίσκεται πάντα ένας τρόπος. Εδώ ακόμα τα πετρέλαια του Πούτιν πάνε και έρχονται. Εσύ περίμενες τώρα το Τουρκία-Ισραήλ? Θέλω να πω δηλαδή ότι το χρήμα βρίσκει δρόμους, είναι σαν το νερό. Κυλάει το χρήμα. Άρα business as usual. Κυλάει, αλλά δεν κυλάει στις τσέπες μας. Αυτό είναι Ακριβώς, το συμπέρασμα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σου εύχομαι καλό καλοκαίρι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ελπίζω να το χαρείς με την οικογένεια πια. Και τα λέμε από Σεπτέμβριο και εμείς. Κύριε Βασίλη και κύριε Άννα μου, εσάς δεν σας ευχαριστώ. Δεν υπάρχει λόγος να σας ευχαριστήσω. Έτσι κι αλλιώς, εσείς δουλεύετε για το μεράκι σας, για το χόμπι σας, το κάνετε για την καλή σας την καρδιά. Ξέρετε αν είμαι υποχρεωμένος απέναντι σας ή όχι. Γιατί ξεκινώ έτσι? Γιατί είναι η πρώτη φορά από τον Νοέμβριο του 2016 που ξεκίνησε αυτή η εκπομπή, που δεν ξέρω πού θα μας βρει η επόμενη χρονιά. Ξέρετε, οι σχεδιασμοί στα κανάλια μεταβάλλονται, αλλάζουν, τα πράγματα γίνονται καλύτερα, γίνονται χειρότερα. Το μόνο που μένει σταθερό είναι η αγάπη μας για την πατρίδα. Δεν μένει τίποτα άλλο σταθερό γύρω μας. Εννοώ στο τηλεοπτικό τοπίο. Εγώ δεν είμαι διατεθειμένος στο οχυρό μου να το εγκαταλείψω. Αυτό εδώ είναι το οχυρό μου. Αυτή η εκπομπή που λέει Leaders και που δεν της έχω αλλάξει όνομα όπως θέλανε κάποιοι, διότι υπάρχουν και πολλοί ομογενείς που την παρακολουθούν, είναι το προσωπικό μου οχυρό. Και τα οχυρά καταλαμβάνονται. Οπότε όποιος θέλει να έρθει να το καταλάβει. Εγώ δεν ξέρω από πού θα συνεχίσω. Μακάρι να συνεχίσω από εδώ, μακάρι να συνεχίσω από κάπου αλλού. Το ραντεβού για το Σεπτέμβριο το δίνω από τώρα. Οι Leaders θα υπάρχουν. Πού, πώς και με ποιο τρόπο θα το μάθουμε σύντομα. Να κάνετε ένα ωραίο καλοκαίρι, γεμάτο Ελλάδα, αφήστε τα χαϊλίκια, τα κακουριλίκια, όλα αυτά τα οίκια, με λίγο μάζι, λίγο ύφεστο, λίγο κονδύλι, λίγο Manowar ή ό,τι θέλει ο καθένας, ό,τι αγαπάει ο καθένας και πολύ Ελλάδα. Και το Σεπτέμβριο θα είμαστε εδώ πιο δυνατοί. Ραντεβού το Σεπτέμβριο λοιπόν, μέχρι το επόμενο Leaders να είστε όλοι εδώ και όλοι καλά.